DJ Mustaf, Yo. what do you have to say in Greek? In Greek. Είμαι ο DJ Mustaf, καλύτερος rapper του κόσμου. Εδώ πέρα με τον φίλο μου τον Big Met. Σκατά ράπερ είσαι. Συμφωνώ, I agree. Εδώ πέρα με τον φίλο μου τον Big Met. Είμαστε στην πρώτη μας συνέντευξη. Είμαι και εγώ πολύ χαρούμενος. Ήρθαμε να γαμίσουμε όλους. Bro, Big Met fucks all the people, man. Trust. He fucks all the ladies. You get no bitches. Exactly. You hear that? Fucks. No bitches. Fucks. You get 0 bitches. Did you just say that? You see this? 0. Alright, let's go ask some questions. Πόσο χρονών είστε? 15. 15. See, same age, same vibes. Λοιπόν. Same sex. Shut the fuck up, bro. Shut the fuck up. Alright, next question. Πόσο μεγάλοι πιστεύετε θα είστε σε 5 χρόνια? Πολύ μικρή. Σε 5 Σκάσε. χρόνια, 20 θα είμαι. Ρε. Ρε μαλάκα, σου λέω σαν rapper. As a rapper, how big are you gonna be? Πιστεύω Αυτό σου ότι λέει. θα είμαι πολύ καλύτερος από ό,τι είμαι τώρα και σε στίχους και σε producing, στα πάντα. Θα είμαι πολύ καλύτερος από ό,τι είμαι τώρα, πιστεύω. Δεν θα είμαι ο καλύτερος, αλλά θα είμαι από τους καλύτερους. Alright, let's move on to DJ Mustaf. Greek or English? Και εγώ περίπου τα ίδια με τον Big Met είμαι. Σε 5 χρόνια και εγώ εύχομαι. Εντάξει, δεν είμαι σίγουρος, αλλά εύχομαι ξέρω εγώ, να έχω μεγαλώσει, να έχω γίνει καλός rapper με καλούς στίχους και αυτά. Next question. Ποιος είναι το μεγαλύτερο σου είδωλο? Κοίταξε, είδωλο τώρα δεν έχω, αλλά αυτός που μου αρέσει πάρα πολύ είναι ο Pop Smoke, ο Nice. Extentation, Juice WRLD? αυτός πολύ γαμάτος, μου αρέσουν πολύ όλοι τους. Alright, Μάθα. thank you, Big Met. DJ Mustaf, who's your biggest idol? Εμένα Look at the camera, please. το μεγαλύτερο μου είδωλο παλιά ήταν ο G. Cole, πολύ μου άρεσε αυτός. Seriously? Ναι, αλλά τώρα εντάξει, μου αρέσει ξέρω εγώ, ακούω λιγάκι Jay-Z και Pop Smoke κι εγώ. Αυτός δεν είναι στο Παρίσι. Μαζί με τον Kanye West. Bro. Anyway. Ναι. Τέλος πάντων, Keep up. και ο Juice WRLD μου αρέσει και ο Nice. X. Επίσης, τώρα τελευταία ακούω πάρα πολύ Young Boy, δηλαδή πιστεύω ότι η Nice. μουσική του είναι πολύ καλή, πολύ εμπνευστική. That's a W choice. Και, ναι, και ο Young Boy πιστεύω είναι στο σύγχρονο rap ο καλύτερος των καλύτερος. Ο Young Boy. Μετά τον Pop Smoke. Μετά τον Pop Μετά τον Smoke. Pop Smoke. Και τον Έτσι, Juice WRLD. Και τον Chief Keef. Έτσι Okay. πιστεύω εγώ, τέλος πάντων. Next Δικιά μου question. γνώμη. Who is the worst rapper of all time? Κοίταξε, θα πω με σιγουριά ότι είναι ο Rod Wave. I agree. Fuck Rod Wave, man. Πώς λέγεται αυτός, ρε. Thugs Line. Ναι, ο Thug Slime, στο μυαλό μου ήσουν τώρα. Thug Slime Alright. και ποιος άλλος, ρε μπρο. That's enough. That's Είναι κι enough. άλλοι, είναι Thank κι you. DJ Mustaf, who's the worst rapper Εμένα ο ever? χειρότερος, δηλαδή με διαφορά μάλιστα, ο 6ix9ine. I Ναι, και ο agree. 6ix9ine, το ξέχασα, ο 6ix9ine. Yes. Και ο Lil Pump. Ο Lil Durk δεν μου αρέσει, ο Lil Durk. Lil Durk. Fuck Τι Lil λες, Durk. ρε. Big Met and DJ Mustaf, final question. What do you think about rappers who keep dissing you? So, Τώρα δεν υπάρχει κανείς που να με κράξει. Συμφωνώ. Αλλά και να με κράξει κάποιος, είμαι ο καλύτερος από όλους. Δεν μπορεί κανείς να έρθει και να πει για μένα. alright, DJ Mustaf. Ούτε εμένα με έχουν κράξει καθόλου, γιατί δεν ξέρω, δεν θυμάμαι να με έχει κράξει κανείς. Αλλά και το ίδιο με τον Big Met και εγώ, αποδείξω. Are they scared of you? Δεν ξέρω. Θα τους αποδείξει Θα- πόσο φλόρος είναι. Τι λες ρε, εγώ είμαι rapper. Alright, now we ask questions to the audience. Hi there, how are you? Bro, Before we start, fuck off! Shut the fuck up, you bitch. Be yourself, bitch. Before we start, I wanna show something no. for my favorite rapper in the world, Big Met. Look at Thank you. What's your name? Brianna. Alright, thank you, Brianna. That was a good show. Alright, next question by a fan. Τι έχεις να πεις για τον Big Met? Ο Big Met είναι ένας πολύ καλός, γιατί μ' αρέσει πολύ η μουσική του, αλλά ο Μούσταφ είναι και αυτός καλό. Σκάσε εσύ ρε, ο Μούσταφ είναι ο καλύτερος. Oh, looks like we're gonna have beef on stage. Guys, cut the camera.